Στα πλαίσια του προγράμματος ανταλλαγής νέων Circular Cultures, 24 νέοι από διάφορες χώρες της Ευρώπης επισκέφτηκαν δύο νησιά των Κυκλάδων, την Ήο και την Άξο. Ως διοργανωτές αυτής της δράσης, σκοπός μας ήταν να συνδέσουμε τις κουλτούρες των συμμετοχόντων με τη δική μας. Έτσι λοιπόν, αποφασίσαμε να επισκεφτούμε τα τοπικά σχολεία και να μοιραστούμε τις ιστορίες μας με τους ντόπιους μαθητές. Ξεκινήσαμε δραστηριότητες λίγο, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, λίγα παιχνίδια, λίγο να σπάσει ο πάγος. Λεγόμαστε Alphabet και έχουμε φέρει εδώ πέρα 24 άτομα από διαφορετικές χώρες. Προχωρήσαμε στα γνώριμα μονοπάτια και πήγαμε με κλασικά Human Library. Ανθρώπινη βιβλιοθήκη. Όπως πάντα. Αυτό ξέρουμε, αυτό εμπιστευόμαστε. Θα μπείτε στη βιβλιοθήκη και μπορούν να δανείσουν τα βιβλία και όλοι εκείνοι είναι βιβλία. Και έχουν ιστορίες να πούνε. Οπότε υπάρχει κατάλογος με το τίτλο της ιστορίας και μια μικρή περιγραφή. Και εσείς διαλέγετε τον αριθμό. Ουσιαστικά θα ακούσετε την ιστορία και μετά θα πιάσετε τη συζήτηση με αυτό το άτομο που θα μιλήσετε την ιστορία για εσάς για να γνωριστείτε. Οπότε μπορείτε, αν θέλετε, να ρίξετε μια ματιά, να σκεφτείτε ποιο βιβλίο θα σας άρεσε να διαβάσετε, ουσιαστικά ποια ιστορία να ακούσετε. Και μετά σας κατευθύνουν τα παιδιά στο που θα πάει ο καθένας. Θα έχετε περίπου 1/4 να αλληλεπιδράσετε με αυτό το άτομο. It was very puffy in the soul, it felt like this. And I've never seen this many eyes sparkling with fascination and curiosity in such a long time. It was very precious. Το πρότειναν οι συμμετέχοντες από μόνοι τους, αυτό ήταν το ωραίο. Το κάνανε και εδώ πέρα βλέπουμε τα αποτελέσματα που όλοι οι μαθητές είναι σε μικρά τραπεζάκια, μιλάνε και ακούνε ιστορίες, υπάρχει αλληλεπίδραση, θέλουν να ακούσουν και άλλες ιστορίες, ωστόσο δεν έχουμε τον χρόνο. Τι να κάνουμε. Αλλά αυτό μας δίνει δύναμη για να έρθουμε του χρόνου και να μοιραστούμε migration stories μαζί τους. Τρομερό. Γιατί αυτό είναι του χρόνου το πρόγραμμα. Spoiler. Όχι, εγώ θα πω ότι γενικά η εικόνα της ανθρώπινης βιβλιοθήκης είναι πάντα πάρα πολύ όμορφη. Εγώ που είμαι και πίσω από τις κάμερες, βλέπω λίγο το πώς φαίνεται αυτό. Γράφει πολύ ωραία, ρε παιδί μου. Οι οποίοι δεν έχουν ποτέ ακούσει τη λέξη Εράσμους. Απίστευτο. Αφού όταν ξεκινήσαμε και λέγαμε λίγο ποιοι είμαστε, ρώτησα ποιοι ξέρουν το τι είναι το Εράσμους, έτσι λίγο αναγνωριστικά. Τίποτα. Και δεν σίγουρα κανείς στο χέρι. Κάποιος που να το έχει ακούσει, τίποτα. Έχουμε ακούσει το Erasmus, ξέρουμε τι είναι. Ποιος έχει κάποιος ακούσει? Κανείς, δεν ξέρουμε τίποτα τι είναι. Οπότε είναι το απόλυτο target group, είναι το ακριβώς αυτό που θέλουμε. Θέλουμε σε ανθρώπους που δεν ξέρουν να τους πούμε πράγματα γι' αυτό. Έχουμε ιστορίες οι οποίες σχετίζονται με κυκλική οικονομία και έχουμε κάνει ένα μίξ μαζί με ταξίδια και με προγράμματα και με εμπειρίες και να βγουν από τη ζώνη άνεσης. Οπότε είναι πρώτη φορά που έρχονται σε μία αλληλεπίδραση με κάποιους ξένους και θα ακούσουν το τι κάνουμε εδώ πέρα και το ποια είναι αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Και είναι εξαιρετικό. Μετά από αυτή την πανέμορφη εμπειρία, αφήσαμε πίσω το νησί της Ήου και πήραμε το καράβι για την Άξο. Είμαστε στα Νάξος. Είμαστε εδώ πέρα σε ένα πάρκο με δέντρα, random, και πάμε για την τελευταία κύρια δράση του προγράμματος, η οποία είναι να επισκεφτούμε το Λύκειο της Νάξος και να μιλήσουμε σε όλους τους μαθητές της 3ης Λυκείου. Να τους πούμε για το πρόγραμμά μας, να τους πούμε για τα προγράμματα Εράσμους, να τους βγάλουμε από τη ζώνη ασφαλείας, να ακούσουν ιστορίες από 5 διαφορετικές χώρες, γιατί έχουμε και Βραζιλιάνους εδώ πέρα. Είμαστε multiculti. Αυτό. Φύγαμε! Λοιπόν, παιδιά, πήγε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι τα παιδιά το ευχαριστήθηκαν, κάνανε ερωτήσεις. Υπήρχε πάρα πολύ ροή, δεν σταματήσαμε. Ελπίζουμε να το ευχαριστήθηκαν και να συμμετέχουν στα προγράμματα, γιατί φτάνει ο Φρέντο Εσπρέσο και. Φτάνει, να πάμε λίγο αλλού. Πάμε λίγο Europe. Πάμε Europe. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους διευθυντές, τους καθηγητές και όλους τους μαθητές των δύο σχολείων που επισκεφθήκαμε, που μας καλοδέχτηκαν, μας φιλοξένησαν και πάνω απ' όλα που άκουσαν τις ιστορίες που είχαμε να μοιραστούμε. Ένα είναι σίγουρο, το ότι θα τα πούμε ξανά πολύ σύντομα.